πάντα εδώ, ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης. Καλησπέρα. Και δηλαδή, εσείς τώρα πληρώσατε. Και εγώ, επειδή εσείς πληρώσατε, πρέπει να σας διασκεδάσω. Άντε ρε. Τι είπατε, μαντάμ? Και πληρώσατε. Πληρώσατε. Δηλαδή, είσαστε τόσο κορόιδα που πληρώσατε για να σας διασκεδάσω εγώ. Καλά. Μη θυμώνεις. Μη θυμώνεις. Δεν σημαίνει καμπούρι. Εντάξει. Φίλοι. Ωραία. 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 Και πώς να σας διασκεδάσω? Τι να κάνω? Τι να κάνω για να περάσει η ώρα και να μην στήσει τα λεφτά σας πίσω? Σου πω! Α, εδώ είσαι εσύ! Τι θέλεις πάλι? Περαστικός ήμουνα. Σίδα από το προπανιό σου να και παρασυντράμω χάρη. Το βρήκα! Το βρήκα! Ας το κάνω δικό μου είναι! Θα κάνουμε φυσιολογικό, πολιτικό, κάρδιο, νευρολορθοπαιδικό, παθολογική ανατομία. Ξαναπες τα αγγίσσα μάτια. Φυσιολογικό, πολιτικό, κάρδιο, νευρολορθοπαιδικό, παθολογική ανατομία. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα τίποτα. Υψηλή φιλοσοφία. Δηλαδή, περί του σώματος, φυσιοανατομία. Πού να καταλάβεις εσύ? Ορίστε. Λοιπόν, άφησε με τώρα να κάνω τη δουλειά μου. Καλά. Ποιος από εσάς ξέρει να μου πει τι είναι αυτό το σώμα μας που ζει και αποθνίσκει? Τι κάνει? Αποθνίσκει. Μπροστά, πλευρές και τένοντες. Και εμείς. Εντάς. Και σωληνίσκει. Και νοτιαίοι μυελί με μυελούς προνίκης. Κι άλλα διάφορα πράγματα εκστάσεως και φρίκη. Σιγά τα οά. Το σώμα μας. Το σώμα μας λέει. Το σώμα μας. Σου πω εγώ. Ένα κεφάλι από μπρος και από πίσω ράχι.
Μια μύτη με πτερίγια και κύλωμα σχιστό. Και άμα σε πιάσει άξαφνα το διάβολο συνάχη, ατσου! Τσου λέμε τις υγείες σου και λες ευχαριστώ. Ένας λαιμός που χωρατά καθόλου δεν σηκώνει. Κάτι σαγόνια, μάγουλα, με γένια και ρητίδες. Κάτι μάτια με φακούς που τα ζαρώνει σκόνη. Σου γίνονται γαρίδες όταν δουν λογαριασμό. Όχι κι άσχημα για το επίπεδό σου. Όμως το σώμα μας δεν είναι μόνο το κεφάλι. Ποιος θα μου πει τι άλλο είναι? Δεν τέλειωσα. Κάτι ποδάρια έπειτα. Με γόνατα και σκέλη. Κι όμως ρε φιλαρά, κανείς ελεύθερα δεν πάει όπου θέλει. Συμφωνείς? Και δυο ξεράδια στα καλά των άλλων να τα πλώνεις. Και δάκτυλα. Για να μετράς και για να φασκελώνεις. Όχι από εμάς. Μια γλώσσα για να λέει καλά και λέει προηγούμενα. Ναι, όταν συμφέρει βέβαια την πιάνει γλωσσοδέτης. Και κάτι δόντια που πονούν. Ή στα καλά καθούμενα. Και από το γούστο το πολύ, τη μύτη σου δεν βλέπεις. Φλέβες. Ιδρός. Επιδεύεις. Δεν είναι απλήτως. Και επιτροφή από αυτά μεγάλη ευτυχία. Και αρτηρίες πάμπολες και μια καρδιά και στήθος. Που κάθε τόσο γίνεται βασάνιο κατοικία. Και οι φλέβες αγωνίζονται με τόσας αρτηρίας περί της διαθρέψεως και της κυκλοφορίας. Και πάνω κάτω ορμητικό το αίμα σου πηγαίνει. Και πού, η χολυστερίνη σου. Άνεβο κατεβαίνει. Νεφρά, σηκώτη, κάτω, χυγρά πολλά και σπήλες. Χυλός, πολύ και πάγκρες. Και τελική σωλήνη. Και ένα στομάχι έπειτα. Υπομορφή κυψέλης. Για να χωνεύεις εύκολα. Και εκείνα που δεν θέλεις. Τέλειωσε. Ναι. Ναι, κάτι ξέχασες όμως, μεσιέ. Δεν πειράζει. Πώς δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ξέχασες κάτι βασικό, το βασικό μας όργανο, όπως λέμε, το βασικό μας ένστικτο. Δεν σε καταλαβαίνω ρε φίλε. Νο, ξέχασες τον αυτό. Ποιον αυτό? Τον απαυτό. Πες το επιτέλους, μας έσυξες. Τον απαυτό μας καλέ. Τα όπισθεν μας, σχήματος διπλού ημισφαιρίου, που πανεκτού τον εκβληθέν, η γη τα ποροφά. Ύστερα δε, το ξανατρώ. Εν ίδια μπουρί. Αγκουρίου είπε. Αντράγλας, πράσι, ρίγανης, κι όλα και θα κορφά, συστατικά, προσχώνευση και ένωση ποικίλα. Και πούσε, και κάτι ακία, στρογγυλά, τριχοειδή και κύλα και κάτι άλλα πράγματα, ανώνυμα και κρύφια. Ναι. Σαν τα βλέπεις σου έρχεται. Και σκέψη και κατήφια. Τι έκανες? Η κίστης. Η κίστης. Μη κότο, πόνος φέρουσα, ενίοτε δεινούς. Ταύτης δε φωτίζεται τον αρχαιόν, δείτε τον αρχαιόν η χώρα και τέλος πάντων η ψυχή και ο παντοκράτορος νους με τον οποίο σκέφτομαι αυτά που λέω τώρα. Έσχος! Αποχωρώ! Με συγχωρείτε, μαντάμ, αλλά δεν μπορούμε να ελέγχουμε πάντα τις αντιδράσεις των μελών μας. Και για να εξηλαιωθώ, θα σας πω μια ιστορία. Ένα καιρό συνήθισαν του σώματος τα μέλη να κάνουν βασιλέα τους, όποιον η τύχη θέλει. Συναχρηστέντα το λοιπόν εις μια κατοικία, ανάμεσά τους έκαναν πολύ φιλονικία. Ποιος να γίνει βασιλεύς, ποιος να αυθεντεύσει, του κορμίου τα λοιπά, μέλη να κυριεύσει. Στην καρδιά, τα μέρα
δεν θέλει. Εκλογή από κοινού, δικαία, των πάντων αξιότεραν να στέψουν βασιλέα, με σκύπτρο και κοντέα. Εμένα με φωνάξανε να κάνω εγγραφή. Δεν με γνωρίσατε. Εγώ είμαι το αυτή, το δεξιό, το αριστερό. Ακούει μουσική. Τι είπες? Μουσική! Ότι ακούς μουσική. Οκ. Και εσείς θα την ακούσετε. Δεν με απασχολεί. Εγώ που λέτε, έχω την ιδιότητα και την ευαισθησία να καταγράφω ακριβώς όποια συνομιλία. Εντεταλμένος φυσικά από την υπηρεσία. Υπάλληλος αποσπαστής. Ξέρω όσα σκέφτεται και λέγει ο καθής. Ρουφιάνο με κατηγορούν. Τι ρουφιανιά, ουδής. Ακούσατε μου το λοιπόν, πώς γίνανε τα πράγματα και φτιάξαμε πολιτισμό και άλλα τέτοια θαύματα με πάσα παρησία. Πρώτος ήρξα το ο νους, των λόγων την πορεία. Αυτός. Αυτή την παντοδύναμη σαρκός ηγεμονία αξίζει να την έχω εγώ, χωρίς άλλο. Εγώ γελώ τους στοχασμούς, εγώ τις αντιλήψεις, εγώ τα εφευρήματα, εγώ τις αναμνήσεις. Εγώ τα πάντα προνοώ, τα πάντα εξετάζω. Σ' όλα μου είμαι έξυπνος, ποτέ μου δεν μιστάει. Αυτός Χριστός την κάνει τώρα, τα κακά σκορπάει. Κάνε με ματιά, κάνε. Τέχνας, μεθόδους, μηχανές και όλες τις επιστήμες, μονάχος τις καθίσουν. Καθώς και τις κομπίνες. Για να πλουτίζετε εύκολα. Μην πιάνεστε κοροϊδά, συνταξιούχοι, μισθωτοί και άλλα τέτοια βόδια. Εγώ σας απεικνύσω και άπειτα το σεβασμό, διότι τον άξιζω. Μωρέ τι μας λες! Ηλίθιοι! Κινήσεις άστρου του ουρανού, του τόξου και των άλλων, πλανήτων τέτοια πλανών, φωστήρων των μεγάλων, της γης τα τετραπέρατα, της θάλασσας τα βάθη, από εμένα καρτελεί, καθένας θα τα μάθει. Μούξινα! Στους ιατρούς επέδειξα τη χρήση των βοτάνων, τας ενεργείας των ριζών, κοιτώνται και λαχάνων, για να σας περιθάλπουν, αν είστε ασθενείς. Και να τα παίρνουν ασφαλώς από τους συγγενείς. Να τα παίρνουν από τους συγγενείς. Σκαρμός! Τεκτονική! Ναυπηγική! Εγώ σας έχω μάθει. Να πλένετε τα σπρόδικα. Σας έδειξα στη σκάφη. Να τα φορείτε καθαρά. Εγώ σας λέω τα σωστά. Σας λέω και τα λάθη. Ματάκια! Μη με διακόπτετε. Εγώ τους νόμους έφτιαξα και τη δημοκρατία. Αγώνες αγωνιστικά για την ελευθερία. Διαβάστε ιστορία. Και όσα έχουν να σας πούν αμέτρητα βιβλία. Δάσκαλε που δίδασκες και νόμο δεν εκράτης. Τι μου μόνας εσύ. Τίποτα, περί της διδασκαλίας λέγω. Φυσικά. Το δάσκαλο έδιδαξα. Το μαθητή επίσης. Να χάσει ψηλοτάβανα. Να κάνει καταλήψεις. Ζωγραφική, ποιητική και τη φιλοσοφία. Τη φυσική, την άλγευρα, την τριγωνομετρία. Σας έχω να μορφώνεστε
να γίνεστε ανθρώποι αχαήρευτοι. Να μην πηγαίνουν το γονιόν χαμένοι το σηκώπι. Ουδέν τον όντων αμελώ. Ορθώς να διατάζει. Για το καλό σας σκέφτομαι. Για τούτο και φωνάζω οικονομίαν! Οικονομίαν κάνετε! Μη χάνετε το μέτρο! Όταν αποφάνεται να φανεί στο μέτρο. Έτσι το λέει διότι στην πόρτα να φυλάει. Και όποιος βρεθεί χρωστούμενος, στο διάβολο να πάει, Του κάνουμε μνημόσυνο με κόλληνα βρασμένα. Πολλές φορές τα σκέφτηκε. Τα έχει μετρημένα. Καλέ, εσύ είσαι άριστος. Να σε υπούμε σούφι. Και τώρα να σε κάνουμε ύστερα λίγο σκούφι. Και τώρα να σε κάνουμε ύστερα λίγο σκούφι. Εγώ, καθώς το βλέπετε, της γης μακρά να τρέχω. Την κορυφή της κεφαλής για καθέδραν έχω. Σοφόν με ανακήρυξαν. Το είδος του ανθρώπου όπου προτεύει των ειδών, σαφώς εκ του μετώπου. Αλέος του κουτέλου. Καιρό το ζούμε στην κοινωνία. Σαφώς! Όλοι και ένα κούτελο ζούμε στην κοινωνία. Γι' αυτό και δόξα και τιμή, κράτος και βασιλεία, σε μένα πρέπει αληθώς. Τι είπες καλέ, ψαρομερήφανε και νουδιές τραμμένε, για να ξεκούτει άθλιε ψέματα φορτωμένε. Σε ποιον άραγε ομιλείς και ποιος να σ' ακούσει. Απ' τις πομπές σου τρομάρα σου, οι θάλασσες και τα βουλαβούσι. Από εσέ προέρχονται όλοι οι εγωιστές. Λένε, δεν ξέρω, μέτρησε. Φιλόμαχοι, φιλάγυροι, προδότες και ληστές και ρατσιστές και τύρανοι και κούφοι φοβαρό, θρασίδηλοι και άπλιστοι, τομάρια δολοφόνοι που στήχωσαν το είναι μας. Επώνυμοι και ωραίοι, διάβολοι και τρίβολοι και τραγωμοδαρέοι. Βεβαίως, να τους χαίρεσαι και να περηφανεύεσαι σαν άντρας πως τους μοιάζεις. Τέσσερα Χρυσόστομοι! Εσύ με τις ιδέες σου όλη τη γητάρα. Ταράζει, Και με τις φαντασίες σου, τον όλο θα πειράζεις. μοιράζει, Εσύ τον κόσμο ξέρεις σε τόσες διαιρέσεις. διαιρέσεις. Είμαι διακόπτητο. Τι έλεγα. Ας το πες τώρα. Εσύ τον κόσμο ξέρεις σε τόσες διαιρέσεις. Και δεν του φτάναν όλα αυτά, τον φόρτωσες και αιρέσεις. Δίκιο έχει. Δίκιο έχει. Ερέσεις, ερέσεις. Ορθόδοξους, καθολικούς, μαριμερολογίτες, Εβραίους, Μαμεθανούς. Πολλούς αγιοταφίτες που πήραν εξαπτέρικα κι άλλοι λογοπαλιούνται. Δοξάζοντας τη μούρια του, αυτά δεν καταλιούνται. Έλα! Παιδιά, τι είναι αυτό που λέει και από τη σύγχυση το αίμα μου εσείς τώρα διαρρέει. Χαμένε, εσύ κατέστρεψες βασίλεια, ερήμωσες δουκάτα, διεύθυνες και αφάνισες της γης τα πρινσιπάτα και τώρα με ανέδεια και αδιακρισία προβάλλεις προτερήματα και θέλεις εξουσία. Απειρά υποκρισία! Η βασιλεία βέβαια αρμόζει εις εμένα. Ουφ, τώρα εγώ δίχως έπαρση και δείτε τα γραμμένα. Θεμέλιο του σώματος, εγώ είμαι. Η καρδία. Του αίματος και της ζωής, ακάμματος αντλία. Εγώ. Αυτή. Εγώ σας δίνω το ρυθμό, εγώ το οξυγόνο, εγώ τον αναστεραγμό να διώχνω
στέκεσαι σαν αγγούρι. Πολλές στιγμές αξιώθηκα, οι πάντες με θαυμάζουν κι οι εμπνευσμένοι ποιητές ψυχή με ονομάζουν. Το όνομα μου μονάχα φτάνει να σας φωτίσει και παρεθείς βασίλισσα καθείς να με γνωρίσει. Στέκεσαι σαν αγγούρι, στέκεσαι σαν αγγούρι, στέκεσαι σαν αγγούρι. Στέκεσαι σαν αγγούρι, στέκεσαι σαν αγγούρι, στέκεσαι σαν αγγούρι. Πολλές τιμές αξιώθηκα. Οι πάντες με θαυμάζουν. Και οι εμπνευσμένοι ποιητές ψυχή με ονομάζουν. Το όνομά μου μοναχά φτάνει να σας φωτίσει. Και παρευθείς βασίλισσα καθείς να με γνωρίσει. Τι λες, Μαρή τρελά! Εσύ είσαι άβυσσος πολλών συναισθημάτων. Ερώτων ο παράδεισος, με τα πολλών ασμάτων, η φύση των πλασμάτων, η νιώτη, η φουσκονεριά. Η μόνη σας παρηγοριά να βρείτε κάποιο τέρι, φτωχή μου συνεταίρη. Εγώ κρατάω το γουδί, εγώ το γουδοχέρι. Μπαμπάκια, καλέ, για χάρη μου αμάρτησε ο Μέγας Δον Ζουάν. Και η Εύα εξαπάτησε τον έξυπνο Αδάμ. Και έτσι επί πρωτόκλαστη ομού, η σάρκαν μίαν, ανακαλύψαν διάτυπη η ουσία. Και καταφάγαν τον καρπό, τον απαγορευμένο. Δεν λέω, όμως φτιάξανε το γένος μας, το χιλιοδοξασμένο. Άδικο έχω. Και τώρα κρίνετε ποιος έχει τα πρωτεία, σε ποιον πρέπει να δοθεί αυτή η αυθεντία. Πέπλος γης απλώθηκε στο σώμα των μελών. Στο βήμα επλησίασε το στόμα, το κλεινό. Τα χείλη του απέσπασε, το κάτω πιο χοντρό. Το σάλιωσε, το δάκρυσε, τη γλώσσα του ξεσπάθωσε και άρχισε τον ψαλμό. Θα έλεγα εξαφανά ψαλμό. Συγχωρήσω μου, κύριε, οφείλω να απαντήσω. Πολλά να μαρτυρήσω και την καμπούρα μερικών να τους υπενθυμίσω. Εγώ λοιπόν θαυμάζομαι πώς ήρθατε εις πτώση και η καρδία και ο νους με όλη σας τη γνώση. Αρκούντος υπερήφανα τα προτερήματά σας είναι και τα τιμώ. Μα παντελώς ασύμφωνα με τα καμώματά σας. Για τούτο και ρωτώ. Εσύ δεν είσαι αχόντισσα η βασική αιτία δια τα σφάλματα του νου, ανόητη η καρδία. Με τις εσχρεσορέξεις σου, τα φρικαλαία πάθη και τέτα παιδιερίσματα που σέχουν τα κομμάτια. Δίκιο έχει. Τίνος η ζήλια, η οργή, τίνος η βιαιότης, η τόση αγανάκτησης και η απανθρωπότης, η δολεγά εκδίκησης και ψευδοκολακία, η θλίψης, η κατάθλιψης και η αχαριστία, τίνος η απιστία. Μύτη μου, τι ξεφούρνησες και πλέον να ρωτήσω, αρσενικό ή θηλυκό, ή να το πάρεις πίσω. Πόσους φτωχούς και πλούσιους, πόσους πραγματευτάδες, καπεταναίους μωρί και στρατηγούς, τους κάνεις κερατάδες. Και εσύ βρε κοκορόμυαλε, βρενού μου ταξιδιάρι, κράτα της το φανάρι, να σταθείς το πούτελο, να τάξεις τα καμάρι.
έρχεσαι από τη δυστυχία. Και τι να λέγω, έλπροσερ κατέχει τη μανία. Αλήθεια, το φαντάζεστε να λάβει εξουσία. Μαντώνα μία, πως σαν αγρία λένα, όλους θα μας ξεσπίσει. Και στο Πάκο τη γιορτή θα πάει να γλεντήσει. Αδιαφυσβήτητα, η Βασιλεία αδερφή τυχαίνει εις εμένα. Όπου γεμίζω την κοιλιά, ομά, ψητά, πρασμένα και με ποικίλα οπορικά και φρούτα σας ταΐζω και με τερψιλαϊκά ποτά σας ποτίζω. Με σκατολοίδια συχνά μας περιχύνει και σαν μαρτίνια πολεμά για να μας παχύνει. Ω, η σιλουέτα μου. Αχάριστη, εγώ βαστάω τα κρυφά, τα μη φανερωμένα, που εσείς φυλάσσετε εις βάθος και κρυμμένα. Και πες, ποιος άλλος δύναται, μακάρι να υδρώσει, η γεύση να υπηρετεί, χωρίς να την προδώσει. Να πάει φρούμπα λαμπερή, για την άλλη τεφερή. Να νιώσει την πικρία, να τραγουδήσει ποιος μπορεί, να ψάει, να προσευχηθεί με τόση αρμονία. Άνευε μου ο άνθρωπος, ο σύμβολο υπάρχει. Ή ξύλινο, ή λίθινο, ή ό,τι λόγες καλάχει. Εγώ κρατώ το όργανο της επικοινωνίας. Τη γλώσσα τη μελήρητο, της κάθε ομιλίας. Και κλάψτε τους πολιτικούς. Πού είσαι δήμαρχε? Και τους δικηγόρους. Όταν εγώ δεν κοιμηθώ, μπουβατήκατε. Έχω πολλά να θυμηθώ. Δεν κάνει χρειά όμως. Υπέρβατο να καυχηθώ, αλλά να πω συντόμως. Άλλωστε, σε όλους είναι φανερά τα προτερήματά μου. Και εξουσία φυσικά είναι στα σχέδιά μου. Ο στόμα αχαλή, εσχρότητα σκελή, όρκων, αρών, πλαστημιών, αχρίων εργαλή, του ψεύδους εργαστήριο και της μασαβουκή. Δεν τρέπεσαι εσύ χαμερών να θέλεις εξουσίας. Να σε κάνω δεν μπορώ να σε μάθω να μην αυταδιάσεις. Στην εκκλησία των μελών τη γλώσσα σου να βγάζεις. Συ προξενείς τους πυρετούδους και τα λυσεντερία και κυλοστρόφους κώδικα και περιπνευμονία και αμυγδαλές και σκάνδαλα με τα καμώματά σου. Τους ψήθυρους, τις πιουνιές και τα κουτσομπολιά σου. Εσύ με τις ωρέξ σου και τις ανορεξίες. Στα Ινστιτούτα έστειλες ερήτημες κυρίες που χάσανε οι δύστιχες στην έννοια του μέτρου και κάναν περιφέρεια μεγάλη διαμέτρο. Και προσπαθούν οι απλωτές να μπουν στο παντελόνι. Μα και το τρισάθλιο, μονίμως μου λαρώνει. Ποτέ το δεν κουμάνει. Φάτε μάτια ψάρια και κοινά περίτροπο. Συ με τη λεμαργία σου κοντεύεις να φανίσεις την οικουμένη άπασα. Από να μην χρονίσεις, όσο τα λόγια τα πολλά, μπλε. Αυτή την ευκολία που έχεις στη γλώσσα σου και την παπαγαλία. Μας βγάζει το να δώσεις. Μα και το δοσασμένο για να μας πει απ' την αρχή το ξαναεπομένο. Κουβέντα με να δώσεις. Να ροκανίσεις τα κουκιά, να γλύφεις το σελέας που θέλει σε ημούρη σου να γίνει βασιλέας. Η βασιλεία βέβαια ταιριάζει. Είσαι με. Που σας κοιτώ αφιψηλή με μια μανταρίνη καθότι μπιμπογέστηνα και πολύ καημενή και παστηρική και ευγενική και καλοναθιερωμένη. Εγώ που ονομάζομαι από όλους κυρία Μύτη. Και άνθιπες και σάγομαι ως αν την Αφροδίτη. Εγώ που διατρέφομαι με πάσα μυρωδία. Και αν θέλετε να μάθετε, σπουδάζω στη Γαλλία. Εγώ είμαι
και στον ημίτο. Νομίζω το γνωρίζετε. Εγώ λίγο στους φροντίζω. Και από μακριά οσμίζομαι και θέλω να αποφύγω. Και σας λυτώ νομίζω από τους Γερεμέδες. Ενίοτε καμιά φορά και από τους Ρεφενέδες. Από ποιους? Από τους Ρεφενέδες που κάνανε το σύλλογο ελληνοκεντρικό και παίζουνε Ριγόπουλο με ύφος σοβαρό. Και από ό,τι άκουσα, ο Μάκης συμβούλεψε για την αμαρτία 40 μέρες προσευχή να κάνουν και νηστεία. Και μία κανονικτία. Με διακόπτες. Εγώ με αυστηρότητα τις θύγες μου ελέγχω και την υγεία του κόμινου φυλάκω και παρέχω. Εξού και το βασίλειο να πάρουν τυχαία. Και άλλωστης από εσάς ας μην το πετυχαίνει. Όρσε συμφωνιασμένοι. Όρσε! Πίξω, χορτάρα. Άπαστε. Ωραία, εσύ σαγιασμένη. Σαγιασμένη. Και τόλμησες, βρε μυαλί, με τόση αναισχυτία να λέγεις κρυοδέσποτα πως είσαι και κυρία και μοναχή να κράζεσαι πως είσαι τιμημένη και ευγενική και αρχόντισσα και καλοσπουδασμένη. Καλοσπουδασμένη, οναλό. Μαντάμ, Έτσι. τα άλλα μέλη έπρεπε πένους να σου ρίξουν. Και τότε, ναι, βασίλισσα να σε ανακηρύξουν. Συ, ντροπιασμένη δεν μπορείς τις μίξες να κρατήσεις. Και βασιλεία των μελών, βουλήθες να αποκτήσεις. Όπου η χείρα μου έλειπε, ήθελε να προδρομήσεις. Φύσα το ξερό σου. Μυαλί σου ευγένεια και το αρχοντικό σου είναι να πίνεις τις πόρτες για το φυσικό σου. Και αν θέλεις αλλά φρανσέ, εγώ τις μεταφράζω και σου τις θέλω και γρατά για να σε ξεκουράζω. Αλλά από πω τα γένια σας είναι η πληρωμή της. Πολύ ψηλά σηκώθηκε κι αυτή και η μορφωσή της. Απέναντίας ρε, αν εγώ το σκύπτρο απαιτήσω, Τι? μου πρέπει λογικό. Αυτό το κρατήσω. Όλη την ανθρωπότητα μπροστά να οδηγήσω. Μου ακόμα και δίστρα μου κορδόμα. Διότι με γνωρίζετε. Επιδεξιότατο και στις ανάγκες των μελών πάνω συνεπές. Διότι από μένα ναι ρε, όλοι σας και από τη σύντροφό μου, που έχω πάντα στο πλευρό μου και από τα δικά μας δάχτυλα προσφέρετε στροσίδια, ρούχα, παπούτσα και ποτά, κροφές και συμβασίδια. Αν ήθελε, χωρίσουμε τα δυο από κοντά σας, λέγω, μα δεν το εύχομαι, που έστε συμφορά σας. Τελείωνε, διότι ποιος από εσάς μπορεί να ξεκινήσει έργον καθόλου άξιο και να το προχωρήσει. Να πιάσει, για παράδειγμα, να σκάσει, να φυτέψει, Να μαγειρεύσει φαγητό και να σας κανακέψει. να σφίξει με τον κάβουρα και βρύσει όπου στάζει. Να βάλει το υπόθετο, εκεί που σας ταιριάζει. Να ζωγράφισει κρίνα, να γράψει ελεγγύη. Να αξίσει την κεφάλα σας, που περπατούν οι ψήρες. Δεν άκουσα. Μίλησε κανένας των μελών. Τι έγινε, ρε. Μόγκα. Εγώ είμαι η γλώσσα των μογγών και το τυφλό τα μάτια. Κι αν βάφω και τα νύχια μου, ας πάει στα κομμάτια. Προσφέρουμε λειτουργήμα. Εγώ. Και ο σύντροφός μου, που είναι συνεργός μου. Χειρόνακτες και χειριστές που είναι και χειροτέχνες. Και τιμημένοι χειρουργοί και άμα το φέρει οργή, το
Ουρανοί καρπαζοθέτες. Ανάγκη είναι το λοιπόν αυτή η εξουσία να έρθει εις ελόγου μας. Χωρίς αμφιβολία. Χωρίς αμφιβολία. Χα. Ας γελάσω. Σε λόγους σας να δώσουμε εμείς την εξουσία. Ότι. Σκατά. Στη μούρη σας τιμή. Οι δυο σας θα τα φύγουν. Και όσοι το βασίλειο να λάβετε ζητάτε. Και όσοι τριγύρω κάθεστε και χασκαρογελάτε. Αριστοκράτες όλοι σας βορείων προαστίων. Μετρώ τις ανομίες σας και σήκωσα μνημείο τεράτων και σημείων. Για πες μου χείρα λιγερή, γλυκιά μου ζωντοχείρα, με το μακρύ σου γάντι εχθές, πόσους ξαλάφρωσες, πού βρήκες ο διαμάντι? Πόσα άταμια ρήμαξες εσύ και ο σύντροφός σου, που συλλέγει συνεργός σου. Δεν λέω, καλό παιδί, με όνομα στην αστυνομία. Μινίστρο θα τον κάνουμε στην οικονομία. Να αρχίσετε βρωμόχερα πάλι τις χαιρετούρες, τα χάδια, τα τσιμπήματα, πολλά χειροφιλήματα και πίσω λοβιτούρες. Λάρα. Αφού μας καταδείξετε ζητιάνους στη γωνία, μας ρίχνετε δυο φάσκελα από φιλανθρωπία. Οφία, κομμωδία. Θα πω πως έφτιαξε ο νους, η μύτη, η καρδία και όλη η συμμορία που από ψηλά μας χαιρετά και από κοντά μας κλέβει. Όλοι τους να χαθούνε. Αν τα ποδάρια, αγαπητοί, πώς θα κινηθούνε. Να κάνουνε χιλιόμετρα. Στον δρόμο τους να βρούνε. Περπατώ στο δάσος όταν ο λύκος δεν είναι εδώ. Βρε αναγατή, βρε σπήρωμα. Όταν το πράγμα δηλαδή βρίσκεται μακριά σας, εάν εμείς καθίσουμε ο λίγον και ταξίσουμε. Αλήθη λεβεντιά σας. Εκεί ήρθα παραθή. Κούτσουρα πεταμένα, χωρίς νερό, χωρίς φαΐ, απάνω τους, γιασμένα. Στοπ! Δεν θα μετρήσω βήματα που έκανα για σας. Τις όλες όπου εχάλασα ήσασταν βουνοκορφάς. Τη φέρνα θα χτυπήσω. Και αν με συνοδεύσετε, χορό θα ξεκινήσω. Όχι να μου πεις, ποιος νοήσει τσάμικο, σιρτό ή πεντοζάλι. Και αν θέλουνε πρωτάθλημα, ποιος θα τρέξει πάλι. Να κουραστεί, να τσακιστεί, να βγουνε νικητές. Να το πανηγυρίσουνε με κάμποσες κλωτσιές. Και αυτό για να τελειώνουμε καλή μου προεστή. Εμείς, ολόκληρο κορμί, όρθιο το κρατούμε. Τον άνθρωπο τιμούμε. Ως μαχητή περήφανο και κοσμογυρισμένο. Δεν είναι πλέον ζωντανό, στη λάσπη γυρισμένο. Να κουτουλά το διπλανό, να τρώει γυρισασμένο. Μόνο για τούτο έπρεπε σε εμάς η εξουσία. Να έρθει με απόφαση ομόφωνη. Παύλα. Για τελεία. Τι βλέπουν τα ματάκια μου, τα πόδια σηκωθήκανε να δείρουν το κεφάλι μου. Τι είναι και τούτο πάλι. Μα φέρουν βασιλεία. Τα πόδια λαϊκουλήθηκαν να πάρουν εξουσία. Τα βάρβαρα, τα βρωμερά, τα καταλασπωμένα. Και τα κατουρημένα να πεις. Και τα κατουρημένα. Έχουν πατήσει τα σκατά. Γι' αυτό κακομοίνουνε. Και από την ευωδία τους, σκυλιά υποθμούνε. Αμυγέ, ρωτήστε να σας πούν. Τις κάλτσες που είναι μάλινες, τα έδεμα σαντάλια. Πως αγαπούν τους βασιλείς και τα κακά τους χάλια. Με έλεος και αναμένον αδερφοί. Θαυμάστε. Τον όμικο φωνάξτε. Τους χερατάδες και τους δυο να απαθανατήσει. Για την τιμή τους τη ρέχανε. Την τυγρή έχουν πατήσει. Καλέ, κοιτάξτε. Κοιτάξτε καλούς πόκαλους και δάχτυλα ζαχά. Και πάνω τους αστράγαλους, θεόστρα μακανιά. Έσχος και μπούκια και ποδόγυρους και κάμποσους καλόγυρους ανάμεσα στις τρίχες που είχαν την εντύπωση πως κάμαν αποτρίχωση, μα γίνανε καρφί.
πίτσε. Ποιο δρόμο βρε ανόητα το πόδι να πατήσει, χωρίς να έχει οδηγό εμέ να το φωτίσει. Εμέ και το ζευγάρι, γλυκό προσκυνητάρι, που είναι εκ δεξιών και βλέπουμε οράματα της γης τα τόσο θαύματα, μα και τον ουρανό.
ακούσατε αγαπητοί. Το δεξιό κουφάθηκε, δεν επικοινωνεί. Το αριστερό ακούει. Δεν κόβεται το χούι. Έλα, ησυχάστε τώρα. Πάλι θα τα κουκουλώσουμε και θα τα κάνουμε γαργάρα. Είναι και διάμενο όκρεμα. Η Σάρα και η Μάρα. Δεν βλέπεις την πάτουσα σου να φύγει η μαγάρα. Δεν δεις τι είμαι εδώ. Μπορεί παλιό Αγγίλα. Απίστευτη σαπίλα. Μου έρχεται μια παρόλμηση στο γύψο να τους βάλω. Και να σκεφτώ στα σοβαρά να τους ξαναβγάλω. Βρε δώσ' μια με το σφυρί επάνω στον κάλο. Και εγώ θα σε κροτσίσω. Το μάτι σου το αλήθωρο. Ευθύς θα το μαυρίσω. Αλήτη, πετσικάρι με. Μπορεί καραπεγιατισμένη. Άντε μου, με είπε καραπεγιατισμένη. Δεν θα της πεις τίποτα. Δεν θα την αποκρούσεις. Σ' αυτό δεν έχει άδικο. Σου ξέφυγε καημένη. Ανήκουστο και χαμεπρές. Προσβάλλει μια κυρία. Τι είπες, Μαρία? Εγώ δεν είπα τίποτα. Και πρόσεξε πως μου μιλάς, μη γίνει φασαρία. Για κόπιασε να σε χαρώ και θα σου το μαυρίσω. Τι είπες μωρή, τις μίξες μου επάνω του τα ρίξω. Με βγάλα τα μάτια μου. Δεν το μπορώ. Μα κάνω απεργία. Άρκα μπορεί μη στα γνωστό. Κυρία. Κι ακόμα θα τραβιώσατε, αν ήθελε δελάχη να πεταχτεί, σαν αχινός, ευθύς, ο κύριος Κόλλος, με όλη την ευπρέπεια, ενδεδειμένος όλος. Αλαζονία τους αποκρίθηκε ευθύς. Μη κόπτεστε, παιδιά. Αφήσετε την Έλληνα και την φιλονικία και πάψετε εμαχόμενοι. Την εξουσία. Εγώ την έχω φυσικά χωρίς αμφιβολία. Εδώ που τα λέμε, μόνο εσείς εσύ έπρεπε αυτό να στοχαστείτε. Ωραία! Ωραία τον κόλλο μου σου! Μητούλα! Αμόρι Μητούλα! Έχεις πόδινο μποκό και δεν έχεις εξουσία. Εγώ αποφασίζω να λύσω το βρακί μου! Προς τα εκεί βρίσκεστε, θα ρω την δική μου. Δεν μου παραστέκεστε. Μαζί μου προσπαθείτε και όλα με στιμούλησαν να πιάσω Κατερίνα. Όταν συμπαράρω και βροντώ και με τα δόντια πολεμώ να βγάλω το καμίτι
πορδές δεν έχουν το στιμάδι. Οι ξακουστές, οι κούφιες. Εσύ εκείνες στην Ελλάδα. Βγαίνουν χαριτόβιτες και πάνε το χολόι. Ξεχωρίζει στο γαμπρό έγινε ποσό. Θα σας ζέσω πατώ. Όλα μου είναι άξια. Όλα μου τιμημένα. Όφερ και το βασίλειο αρμόζει σε μένα. Φυσικά, φυσικά. Λοιπόν, αφού είμαι όμορφος, πολύ και τιμημένος, γεννάτος και σεβάσμιος και καλαματωμένος και επειδή από όλα σας εγώ προτείνω μάλλον αποφασίστε εν πορδές, οργάνης και κυμάλων να πάρω το βασίλειο. Φυσικά, φυσικά. Πάω σε ιδιαίτερα να πω μία παρλάτα. Κι αν συμφωνείτε βέβαια όλα τα δελφάτα, ορίστε να τα κάνουμε χοντρά και συντροφάτα. Έλα εδώ ρε, ψοκάπουλε. Πάμπο ζητάς να γίνεις αυτέτης ρε, όλο το παιδό. Εσύ, το προγέννη. Τι είναι αυτό ρε, στρί. Τώρα το κόβεις. Εγώ οι επαρχίες σου από την κομιτεία και κάνανε απόφαση να πάρεις εξουσία. Ανάσχελα οικονομικά. Τι είναι ρε, χέζεσαι. Τσάκι σου κακομοιρή μου στόσο κακοναβείς. Μην τολμήσεις άλλο ρε. Διότι με την δύναμη που έχω στους δαχτύλους, έβγαινε μάλλον τα γένια σου. Τα ρίχνε στους σκύλους. Με την αγριά μόρη σου ρε, την τριμωμένα πάνια. Και την έκανες στο εξής, να μην μπορεί να κλάσει. Μην δε πολλές από τις κλανιές, μην δε πείσουν καθόλου. Έτσι, άμα ξαναχιάσω, να με χιάσετε. Μετανόησαν εις 2-3 ημέρας, διότι στον εγκέφαλο οι αναθυμιάσεις και οι καπνοί ανέβηκαν και τα ορμή σαπάσεις. Εζάλισαν την κεφαλή και μύρισαν το σώμα και οι γιατροί μιλούσανε για λίθαργο ή κόμμα και ήρθανε εις κίνδυνο μεγάλο να χαθούν, να πέσουν, να μην δίνατε ποτέ να σηκωθούν, διότι αποφάσισαν σε εκείνο να μιλήσουν. Ανάγκη πάσα είπανε συγγνώμη να ζητήσουν. Και ήρθανε στην πόρτα του με συμφωνία όλων
βασιλέα τους, αυτόν, τον κύριο Κόλλο. Ποιος είναι που δεν δέχεται να πάρω την αρχή? Ποιος είναι που διαφωνεί να βγει και να το πει? Έτσι πολλά εξοχότατε. Και όλα καρπερά. Κι εγώ παρήγγειλα για σε στριγκ με τα ψωτά. Δεν θα μπορείς να κάθεσαι στον εκλεκτό σου θρόνο, να κάνεις το καθήκον σου. Μην το ξεχάσεις μόνο. Όλα μας όπως σήμερα. Πιστά σε προσκυνούμε. Στην προσταγή σου στέλνουμε. Το λόγο σου τιμούμε. Πρώτη εγώ, Απόστολος θα πω και θα μιλήσω. Στην οικουμένη ολόκληρη, να σε διαφημίσω. Τη γλώσσα σου πρωθυπουργό δεν να διορίσω όλα στα στιμάς. Μα κοίτα, περιδρόμιαζε τον άπακο να φας, πρέπει να αυξήσω την παραγωγή. Φυσικά ό,τι πεις. Μπράβο παιδί μου, μπράβο, διότι έχουμε υποχρέωση στο καταναλωτή. Σε μένα έλαχε τιμή κορώνα να σου βάλω. Μα δείξε μου, ποιο μάγουλο είναι το πιο μεγάλο, το αριστερό ή το δεξί? Μη γίνει φασαρία. Ανόητη καρδία. Τα αριστερό θα κυβερνά μωρή και το δεξί θα κλάνει. Κι αν σου τα είπα ανάποδα, το ίδιο που μου κάνει. Διάλεξε μόνη σου λοιπόν, δεν έχει σημασία. Απ' τους όμως συνεργάζονται και βγάζουν την ουσία. Θαυμάζω τη σοφία, την σπάνια μανταλina και τη διπλωματία. Εγώ το είχα μυριστεί, έχεις αέρα, νικητή. Στο βλέμμα χαμηλώνουμε και όπου θέλεις πάμε. Τη θύρα μόνο άνοιξε για την ψυχή σου κάπου. Κι εμείς είμαι θα έτοιμοι να στείλω με εικόνα. Να δείξουμε τα έργα σου σ' ολόκληρο το σώμα. Κι όταν η βασιλεία σου θελήσεις να καθίσεις, Εις το μαλούκι όλοι μας θα τρέξουμε επίσης. Και να σε συνοδεύσουμε, να στέκομαι κοντά σου. Τα μεγάλης προσοχής, προτιμάγω να τεράσω. Αυτά τα καλαμπούρια σου πολύ τα εκτιμώ. Μα θα τα πούμε αργότερα. Αφέντη, να σου πω. Για πέρα. Χρήστης. Τη χείρα. Ναι. Τι ζωτόχειρα. Ναι. Προτείνω να παιδέψεις. Και ως αυτοκράτορ το μελών και να τη φρονιμεύσεις. Γιατί? Γιατί θα ροβισοδομεί. Και είναι τρομοκράτης. Τι λες περίπου? Και πρόσεχε τα πνότα σου εκεί που πας να κάτσεις. Ελόγου σου και ελόγου σου θα πας μπροστά. Δούλος σου είμαι βασιλιά, το βάρος σου σηκώνω. Λάβετε θέσεις. Ακούσατε μου το λοιπόν να σας δημιουργήσω. Ως βασιλεύς οφίτσια θέλω να διορίσω. Έπεισε τα αξιώθηκα να λάβω εξουσία. Επιθυμώ ασφαλεία και πάσα ευταξία. Μικρέ. Φιλήστε μου λοιπόν τα γένια όλοι. Ανεξαιρέτως. Αν θέλετε προνόμια να λάβετε από φέτος. Πρώτα η ευγενία σου, κυράντσα μη τι θέλω. Έτοιμος στο θυμίωμα να δέχεσαι όπου στέλνω. Εν συνεχεία η όσμησης και κατακολουθία θα το πηγαίνει στο νου, να τερπεί την καρδία. Η άκο είναι ανοιχτά να έχει τα αυτιά της. Για να προσέχει τις ροντές καλά η αφεντιά της. Η όραση να προνοεί. Αγρύπνος να παρατηρεί μήπως ξεβγεί κομμάτι το μάγουλό μου κεφανί. Και αν μήπως κατηγορηθεί από το κακό το μάτι. Τα πόδια με τα γόνατα να σκύβουν κανονίζω όταν φασούλια και φακές. Εγώ θα ξεπουλήσω. Χείρα δε την αταχθεί, δια την αταξία. Τη χείρα, την προσβολή
την αδική και την καιροκολλία τη χείρα που έδωσε στα μούτρα μου και έβρισεν τα γένια προς τα ζώτη να στέκεται, να έχει πάντα έννοια. Τη χείρα δε την αγαθή, βία την ανταξία, τη χείρα την προσβολή, την αδική και την καιροκολλία τη χείρα που έδωσες στα μούτρα σου και σε βρίσεν τα γένια προς τα ζήστη να στέκεται, να έχει πάντα έννοια. Τη χείρα Τα δάχτυλα στην έσοχη με προσοχή να αγγίζει κι ό,τι περισσεύουμένο καλά να το σφουγγίζει. Αν είναι χείρα γνωστική, νερό θα μου ζεσταίνει, τα γένια μου στα γιά μου, τη μούρη θα μου πλένει. Θα πασαρώνει το σοφά, θα στρώνει εμμορφάτα, θα κλείνει τα παραθύρα, να καίζομαι κρυφάτα. Θα μασαρώνει το σοφά, θα στρώνει εμμορφάτα, θα κλείνει τα παραθύρα, να καίζομαι κρυφάτα. τη χείρα